πρόεδρος της Βουλής και ενώ μιλά πραγματικά για κατάπτωση των θεσμών μεταξύ αυτών και του Κοινοβουλίου, μας μιλά για το τεράστιο έργο που κάνανε το 2009 και το 2010. Και ρωτώ, ποιο ήταν το έργο το 2009, πόσο ήταν το χρέος που παρέδωσε η κυβέρνηση Καραμανλή το 2009 και πόσο είναι σήμερα? Ποιος αλλίωσε τα στατιστικά στοιχεία? Ποιος λέει ψέματα? Ο Γεωργίου ή ο Καραμανλής? Εδώ λοιπόν, κύριοι συνάδελφοι βουλευτές Νέας Δημοκρατίας, έχετε υποχρέωση το βράδυ να ψηφίσετε και να αποφασίσετε εάν λέγατε ψέματα τότε ή τώρα. Εμείς λοιπόν ξεκάθαρα σας λέμε, εμείς πιστεύουμε ότι τα στοιχεία τα αλλίωσε ο Γιώργος Παπανδρέου, τα στοιχεία τα αλλίωσε η συμμορία της Goldman Sachs, τα στοιχεία τα αλλίωσε η συμμορία του Σιμίτη που συνεχίζει να κυβερνά. Και βεβαίως αυτά προκύπτουν και από έρευνες της δικαιοσύνης. Η αλήθεια είναι ότι εδώ χρησιμοποιήθηκε η τρομοκρατία. Ακούσαμε σήμερα τα ίδια επιχειρήματα που ακούγαμε το 9, το 10, το 11, το 12. Ακούσαμε την απειλή για το ευρώ. Ακούσαμε να μιλάει ο Υπουργός των Οικονομικών και να λέει έσωσα τη χώρα και έσωσα και το ευρώ. Αυτό είναι πλέον το σύνδρομο του Σούπερμαν. Νομίζει πια ότι η ευρωπαϊκή οικονομία στέκεται στα στιβαρά χέρια του κυρίου Στουρνάρα. Το βάψατε το Υπουργείο για αύριο? Αυτό σκέφτεται. Αυτό σας λέω κύριε Στουρνάρα. Αλλά στοιχεία που σας δίνει στατιστική. Παρακαλώ. Είναι αληθή ή ψευδή? Δεν θα μιλάτε, μιλάει ο αρχηγός σας, τέρμα. Ο Γεωργίου. Άρα ο Παυλόπουλος έχει άδικο και ο Καραμανλής. Ο Καραμανλής έχει άδικο. Άρα ο Καραμανλής εξαπάτησε τον ελληνικό λαό. Μου απαντήσατε ότι ο Γεωργίου έχει δίκιο. Σήμερα είναι τα πραγματικά. Αυτά είναι τα Δηλαδή τα στοιχεία της κυβέρνησης Καραμανλή τα πλαστά. Τα σημερινά στοιχεία είναι τα πραγματικά. Άρα τα στοιχεία που έδωσε ο Καραμανλής τα πλαστά. Σας ερωτώ, τα στοιχεία που έδωσε ο Καραμανλής τα πλαστά? Μην απαντάτε κύριε. Είναι δυνατόν να απαντάτε σε οποιαδήποτε παρακαλώ. ερώτηση? Τα στοιχεία, λέει ο κύριος Υπουργός των Οικονομικών, τα σημερινά του Γεωργίου είναι τα αληθινά. Άρα τα στοιχεία που έδινε η κυβέρνηση Καραμανλή τα πλαστά. Ψηφίστε τον το βράδυ. Ψηφίστε τον το βράδυ. Ψηφίστε τον το βράδυ, βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Πρώην υπουργοί της κυβέρνησης Καραμανλή, ψηφίστε τον. Δικαιώστε τον Γεωργίου τον υπόδικο. Και να σας πω γιατί. Γιατί αυτό το έγκλημα συνεχίζεται.